Απλώς το σκεπτικό αυτό, δηλαδή ναι. Και τα ραδιόφωνα. Η Ελλάδα μπορεί να μια μελέτη και να σου πει χωράει 10 ραδιόφωνα. Θα έρθει η κυβέρνηση θα πει 10 άδειες θα έχουν, τα όλα τα υπόλοιπα δεν μπορούν. Μόνο οι 10 θα... Κοιτάξτε να σας πω. Υπάρχει αυτή η μελέτη που σας λέω ναι. Και υπάρχει το εξής τώρα θέμα. Γιατί πάμε μακριά την κουβέντα. Mm-hmm. Ένα κανάλι που δεν μπορεί να συντηρηθεί, ποιο λόγο έχει να υπάρχει. Θα έλεγε κανείς. Με οικονομική λογική δεν μπορεί να υπάρχει. Άρα. Συμφωνούμε. Μπορεί να κάνει υπάρχει. Το ίδιο και για τα ραδιόφωνα. Λέω παράδειγμα. Όχι, δεν υπάρχει τέτοιο παράδειγμα. Δεν ξέρω. Γιατί. Ποια είναι η διαφορά. Μπορεί να σου πει ότι βιώσιμα ραδιόφωνα ναι. Μπορούν να είναι μόνο 10. Οι κανόνες. Εγώ δεν είμαι έτοιμος να σου πω αυτή τη στιγμή τι θα ισχύσουν για τα ραδιόφωνα. Καταλάβατε. Δεν θα ισχύσουν. Ναι. Λέω ως παράδειγμα αντίστοιχο. Εσάς ποια είναι. Μου λέτε τώρα ότι τι δηλαδή. Ότι πρέπει να είναι περιόριστες οι άδειες. Όχι. Λέω όμως όχι, εγώ. Όχι, δεν λέω αυτό εγώ. Ναι. Εγώ λέω ας πούμε αυτό που λέει η αντιπολίτευση. Να τα ρυθμίσει η αγορά. Όσοι μπορούν. Ή το ΕΣΟΥΡΟΥ, αυτό λέει η αντιπολίτευση. Το ΕΣΟΥΡΟΥ πρέπει να πει. Να κάνει μια ανεξάρτητη έρευνα. Σας περιέγραψε τι έγινε με το ΕΣΟΥΡΟΥ. Ναι, ότι επειδή δεν μπορεί το ΕΣΟΥΡΟΥ, το κάνει. Εγώ όμως λέω ο καθένας να πάρει την πολιτική του ευθύνη και να πει ανοιχτά την άποψή του. Άρα θα κάνει όπως αυτό με τις άδειες, δηλαδή μία, δύο, τρεις, το φέρνω εγώ στη Βουλή, το ψηφίζω και τελειώσαμε. Τώρα δεν ξέρω, εμένετε μία, δύο, τρεις. Δεν το καταλαβαίνω τον παραλληλισμό, ειλικρινά σας λέω. Του ενός θέματος με το άλλο. Κατά όχι, τη γνώμη θα δείξει πυγμή η κυβέρνηση και θα κάνει αυτό που πιστεύει η ίδια. Αν δεν προσέρχονται σε διάλογο οι αγρότες. Κοιτάξτε, όπως οι άλλοι δεν κάνουν κάτι για να συγκροτηθεί το ΕΣΟΥΡΟΥ. Για το ταγκό. Λέει μία, ναι, ναι. Πάρει μία, χρειάζονται δύο. It takes two, λέει ναι. Του τάγκου.